εκτελείται στον αέρα. Και του λέμε μην το πετάξεις κοντά. Υπάρχουν κάποια τηλεφωνήματα που μόλις δεις ποιος καλεί, ξέρεις ήδη ότι θα σου βάλει ιδέες στο κεφάλι. Και ένα τέτοιο ήρθε πριν από 3 μήνες. Στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν ο Βαγγέλης. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι είπε. Θυμάμαι μόνο ότι δεν χρειάστηκε να ολοκληρώσει ούτε την πρώτη πρόταση. Η απάντηση είχε βγει πριν καν ακούσω τις λεπτομέρειες. Είμαι μέσα. Τον ήξερα ήδη κάποια χρόνια. Είχαμε πετύχει ο ένας τον άλλον σε διάφορα μέρη, σε διάφορους δρόμους, από αυτές τις συναντήσεις που κάνει μοτοσικλέτα και δύσκολα επαναλαμβάνει η ζωή με τον ίδιο τρόπο. Γνώριζα όμως και κάτι παραπάνω. Γνώριζα τις διαδρομές του, τις ιστορίες του, τις περιπέτειες που κουβαλούσε πίσω του. Βλέπεις, στο μυαλό μου υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που ανήκουν σε ένα πολύ μικρό και κλειστό κλαμπ ταξιδιωτών. Και ο Βαγγέλης είναι ένας από αυτούς. Όχι επειδή έχουν πάει πιο μακριά ή επειδή έχουν γυρίσει περισσότερες χώρες, αλλά έχουν καταλάβει τι σημαίνει πραγματικά να ταξιδεύεις. Χωρίς φίλτρα, χωρίς χρυσόσκονη. Από εκείνο το τηλεφώνημα μέχρι σήμερα πέρασαν 3 μήνες. Βασανιστικά αργά. Από αυτά τα χρονικά διαστήματα που μοιάζουν ατελείωτα όταν περιμένεις κάτι πραγματικά σημαντικό. Και τώρα βρισκόμαστε επιτέλους πάνω στη μηχανή. Με το δρόμο να κυλάει κάτω από τις ρόδες, τα χιλιόμετρα να μικραίνουν και την Καλαμπάκα να πλησιάζει. Η διάθεση ήταν καλή από το πρώτο κιόλας χιλιόμετρο. Ήμασταν πάνω σε μηχανές και πηγαίναμε να συναντήσουμε φίλους. Υπάρχει κάτι καλύτερο? Γέλιο, χαβαλές και αλληλεγγύη προς κάθε μέλος της ομάδας φυσικά. Ειδικά όταν ο Γιάννης αποφάσισε να ελαφρύνει λίγο τη μοτοσικλέτα του, σκορπίζοντας μέρος του εξοπλισμού κατά μήκος του δρόμου. Τι έγινε, όλα καλά? Εντάξει, κάτι ανοιχτά εδώ. Τώρα άνοιξα μέσα, δεν φαίνεται να λείπει κάτι. Το πολύ πολύ αν σε έπεσε κάτι και το χρειαστείς, με 200 ευρώ έρχομαι στο πάρω. Πάντα μου άρεσε να ταξιδεύω μαζί με φίλους, να μοιραζόμαστε το δρόμο και να σπάμε τη μονοτονία με βλακίες. Από αυτές που κάποιες γράφει η κάμερα και κάποιες καλύτερα να μην γράψει ποτέ. Η συγκεκριμένη παρέα μάλιστα είναι από εκείνες που τα χιλιόμετρα εξαφανίζονται. Χωρίς άσκοπες στάσεις, χωρίς δράματα, πριν καλά-καλά το καταλάβεις να έχουμε φτάσει ήδη στα μισά της διαδρομής. Και εγώ έχω ακόμα την ίδια όρεξη για χαζομάρες. Γιατί μεταξύ μας, όταν είσαι τόσο ανεβασμένος, είναι σχεδόν η υποχρέωσή σου να μεταδώσεις λίγη από αυτή την ενέργεια και στους ανυποψίαστους που περιμένουν ήσυχοι στο επόμενο φανάρι για να πάνε στη δουλειά τους. Μήπως σου βρίσκεται κανένα καλαμάκι? Όχι, όχι. Πλάκα κάνω. Αυτό βλέπω. Δεν μου λες για ευθείες, δεν μπορώ. Θα μου δώσεις λίγο καφέ? Χαλκίδα και Αθήνα. Λίγη ώρα μετά, μέσα σε μια ζέστη που μόνο τέλος Μαΐου δεν θύμιζε, άρχισαν να ξεπροβάλλουν οι βράχοι των μετεώρων. Από εκεί και πέρα ήξερες πως δεν απέμεναν πολλά χιλιόμετρα. Μία τελευταία στάση για να γεμίσουν οι μηχανές, να πάρουμε και εμείς μια ανάσα. Ξαφνικά όλη αυτή η αναμονή των τελευταίων μηνών σταματούσε να είναι μια σκέψη. Σε λίγα λεπτά δεν θα πηγαίναμε πια προς το Reunion, θα ήμασταν εκεί. Ναι, απλά έχει πολύ ζέστη ρε. Πολύ. Πάρα πολύ. Εγώ είμαι καλά. Ζεσταίνομαι, αλλά είμαι καλά. Τώρα μήπως μπορούμε να το ανοίξουμε τώρα? Γεια σας. Το πάμε πίσω.
25 χιλιόμετρα πριν το πάρκο. Φτάνουμε σε λίγο. Το είχα καιρό στο μυαλό μου, αλλά τώρα γίνεται πραγματικό. Πλέον στο δρόμο δεν υπάρχει πολλή κουβέντα. Λίγο τα χιλιόμετρα, λίγο η ζέστη. Είναι αυτό που θες μετά από ένα ταξίδι, να βγάλεις τις μπότες και να αράξεις κάτω από ένα δέντρο στη σκιά. Και όσο πλησιάζουμε, αρχίζει να ανεβαίνει μια περίεργη ένταση. Όχι χαρά, κάτι πιο σφιχτό, σαν πριν ανοίξει κάτι μεγάλο και δεν ξέρεις τι θα βρεις μέσα. Ποιοι θα είναι μαζί μας, πόσοι, μέχρι που εμφανίζεται ο χωματόδρομος αυτός που οδηγεί στο μικρό γεφυράκι. Και από εκεί και μετά αρχίζει αυτό που περίμενες. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Reunion. Συστάνει, θα μείνουμε. Ναι. Την καντίνα βλέπω. Βλέπεις όλοι κάτω από το βράχο είναι. Όλοι εκεί πέρα είναι. Βλέπεις μέχρι τώρα. Τώρα για να με βάλει σε καλή θέση, βλέπεις. Τι κάνουμε. Αλλά. Καλώς ήρθατε. Όλα καλά, η Ελένη, ο Γεια σου Βαγγέλης. Ελένη, τι κάνεις. Χαίρομαι που σε γνωρίζω και από κοντά, έχω ακούσει. Πού είσαι αγόρι μου. Καλά είμαι, Όλα καλά. Όλα καλά. Ξεντηθείτε γιατί έχει ζέστη. Άμπα, καλά. Στρώστε. Και... Κοίτα τι ωραίο μπάνερ, έχει και ένα ωραίο λογότυπο κάπου εκεί μέσα. Δύο είναι. Δύο φλάρια. Και τα δύο. Έτσι. Έχω φέρει και σημαία, βρε. Ναι, ένα θα σας αφήνω. Γεια σου παιδιά. Γεια σου Αλέξανδρος. Γεια σου, Αυτός είναι ο μου τα αφήνεις. Μου τα αφήνεις. Μου τα σφίγγεις και μου τα αφήνεις. Τους έχετε και τα δύο έτσι, να σας κρατάτε τα πόσικα έτσι. Για φαγητό σε λίγο να βλέπω ο Γιάννης και έχει άνοιξε ήδη ο Κουτελίδας, ο προμηθευτής χολυστερίνης, θα μας φτιάξει και σουβλάκι και τα λοιπά. 7 ώρα το απογευματάκι λέμε να βγούμε μια βόλτα στα μετέωρα να κάνουμε ένα tour. Έτσι να πούμε δύο πραγματάκια να δούμε και το ηλιοβασίλεμα. Γυρίζουμε πίσω, χαλαρά σήμερα, αύριο οι βολτίτσες και ό,τι χρειαστείτε. Ωραία, Εδώ είμαστε. Τα λέμε σε λιγάκι να στήσουμε τα τσαντήρια μας. Ετοιμάζω να στήσω. Στήσαμε. Ξάπλα. Κοραλάκι. Τι έκανες Ζεφυρίο. Πάντα τέτοια. Έτσι απλά. Μέσα στο πράσινο, σκηνές, μηχανές και άνθρωποι σκορπισμένοι γύρω. Διάφορες κουβέντες που ανοίγουν και κλείνουν χωρίς να τις πιάνεις όλες. Γέλια που ακούγονται στον αέρα. Και όλα είναι ήρεμα. Δεν υπάρχει βαβούρα, σαν αφήσαμε όλοι το άγχος μας έξω από εδώ. Εκεί κατάλαβα πως όλον αυτό τον καιρό έκανα ένα λάθος. Αυτό που περίμενα δεν ήταν μία εκδήλωση. Είναι ο χώρος και ο χρόνος που οι άνθρωποι θα φανούν λίγο περισσότερο από τις μηχανές τους. Και ξαφνικά αυτό μου ήταν αρκετό. Και μέσα σε όλο αυτό ένας φίλος. Έχει βγει καλό αυτό. Η ιστορία μου με αυτόν τον τύπο εδώ πάει πίσω 2 χρόνια. Ένα πρωί έξω από ξενοδοχείο στην Αλβανία, ένα τρέιλερ γεμάτο από τα τσαλακωμένα σίδερα και τα σπασμένα πλαστικά που μέχρι την προηγούμενη μέρα ήταν η μηχανή μου. Και τώρα βρεθήκαμε πάλι εδώ. Εκεί πλέον βεβαιώθηκα πως αυτό είναι το Reunion. Μια συνάντηση πραγματικών φίλων. Βρισκόμαστε λοιπόν στο πάρκο Ανοψυχής του Αγίου Θεοδοσίου. Ένα μέρος γεμάτο πράσινο και ίσως το ιδανικό μέρος για ένα τέτοιο event, το Reunion, για το οποίο θα πούμε κάποια στιγμή αργότερα τι συμβαίνει. Αυτή τη στιγμή ανεβαίνω κάποια σκαλοπάτια τα οποία οδηγούν σε ένα βράχο που βρίσκεται σε αυτό εδώ το πάρκο. Πάνω σε αυτό το βράχο και σε περίεπτη θέση είναι ένα σκυταριό, είναι το ασκυταριό του Αγίου Θεοδοσίου. Το μέρος απλά δεν υπάρχει. Πραγματικά θέλει λίγο κουράγιο να ανέβεις, αλλά αξίζει το κόπο. Reunion λοιπόν, μία εκδήλωση που σίγουρα θα φέρει αναμνήσεις σε πολλούς. Δυστυχώς δεν είμαι ένας από αυτούς, αλλά βλέποντας τους ανθρώπους εδώ
Καταλαβαίνω ότι θα δημιουργήσω τις δικές μου αναμνήσεις. Το ασκηταριό είναι από αυτά τα μέρη που δεν φωνάζουν για να τα προσέξεις. Μια μικρή κοιλότητα στο βράχο που για αιώνες έγινε σπίτι ανθρώπων οι οποίοι διάλεξαν την απόλυτη απομόνωση. Δεν είναι τόσο γνωστό όσο τα μοναστήρια των μετεώρων, αλλά ίσως αυτή ακριβώς η σιωπή είναι το πιο αυθεντικό κομμάτι της ιστορίας του. Όσο περνούσε η ώρα, η παρέα μεγάλωνε. Οι κουβέντες πλήθαιναν, η μουσική του Ηλία γέμιζε το χώρο και όλα κυλούσαν όπως πρέπει να κυλά μια συνάντηση μοτοσυκλετιστών. Κάποιοι αναζητούσαν τις μεγάλες ιστορίες των ταξιδιών, κάποιοι άλλοι αναζητούσαν απλά το επόμενο σουβλάκι. Και οι δύο κατηγορίες είχαν απόλυτο δίκιο. Πάλι τρώσου. Οι τελευταίες μηχανές έφταναν και η πρώτη μέρα έπαιρνε σιγά σιγά τη μορφή που όλοι είχαμε φανταστεί. Από ό,τι βλέπω έπιασε τόπο η Πινέζα που έστειλα. Έπιασε τόπο. Ιστορία τώρα. Τώρα που έβαλες τα γυαλιά, τώρα είμαστε ωραία. Τώρα ιστορία, το βλέπω εκεί, καντινούλα, εκεί. Έλα, φτιάξα το ρημάδι. Κοίτα, πω. Έλα, εντάξει, όμορφος είσαι. Θα το κόψω στο μοντάζ. Θα βάλω μια ανακύκλο εδώ, να μην φαίνεται τίποτα. Τι έγινε? Τρέπεσαι. Έχω βάλει άξ. Του τέκνου. Καλό παιδί. Κινογράφος. Somewhere only we know. Θα απασχολήσω ένα λεπτάκι λίγο να πούμε κάποια πραγματάκια για αύριο. Καταρχήν, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε από παντού, από Ξάνθη, από Κρήτη. Να μην αρχίσω να λέω, έχετε έρθει από όλη την Ελλάδα και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αύριο θα πούμε τα σπουδαία στην εκδήλωση. Απόψε είμαστε χαλαρά. Απλά δύο πραγματάκια παιδιά για αύριο, για τα εκδρομικά. Θα γίνουν δύο εκδρομικά. Το ένα θα πάει στο πέρασμα του Μπάρου και το άλλο θα πάει στο φαράκι της Πορτίτσας. Το εκδρομικό για το φαράκι της Πορτίτσας θα ξεκινήσει στις 9 το πρωί από εδώ και ευελπιστώ να είμαστε πάλι πίσω στις 7 το απόγευμα. Η πλογή σε αυτό το εκδρομικό θα είναι ο Ντίνος Οντονόπουλος και ο Γιώργος ο Μιχάλαρος, τους οποίους ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσφορά τους. Θα υπάρχουν και παιδιά να είναι στο group και σκούπα και θα υπάρχει και ένα support car. Το δεύτερο εκδρομικό, το εκδρομικό που θα πάει στο πέρασμα του Μπάρου, θα ξεκινήσει από εδώ στις 11, να κινηθείτε και λίγο παραπάνω όσοι θέλετε. Θα έχει και σκούπα και κάποια παιδιά ανάμεσα στο group για support και θα υπάρχει και εκεί support car. Εδώ είναι ο Γιώργος Μεγάμης, φίλος, αδελφός. Τον ευχαριστούμε και τον Γιώργο πάρα πολύ. Παιδιά, να ξέρετε κάτι, ότι και στα δύο τα εκδρομικά ακολουθούμε χαλαρούς ταξιδιωτικούς ρυθμούς, δεν τρέχουμε, δεν βιαζόμαστε, είναι για την απόλαυσή μας, θα γίνουν αρκετές στάσεις, θα έχετε την ευκαιρία να βγάλετε φωτογραφίες. Αυτά εν ολίγης. Εύχομαι να περάσετε καλά, να περάσουμε καλά όλοι και να ταξιδέψουμε και με ασφάλεια παιδιά πάντα και σεβασμός σε όσους ταξιδεύουμε μαζί. Αυτά τα ολίγα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά να περάσουμε. Ακολούθησαν λίγες ώρες με κουβέντες γύρω από τα τραπέζια. Μια μπύρα, λίγα γέλια και ιστορίες από το δρόμο. Κάπου πιο πέρα ο Βαγγέλης έβαζε τις τελευταίες πινελιές στις αυριανές διαδρομές. Και αυτό ήταν ίσως που μου άρεσε περισσότερο. Δεν υπήρχε φασαρία ούτε η ανάγκη να γίνεται συνεχώς κάτι. Όλα κυλούσαν με έναν ρυθμό που τέριαζε απόλυτα στο μέρος. Και έτσι έκλεισε η πρώτη μέρα. Με μια σκέψη στο πίσω μέρος του μυαλού ότι το καλύτερο κομμάτι του Σαββατοκύριακου μάλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Και αύριο θα παίρναμε ξανά τους δρόμους. Καλημέρα από τον Άγιο Θεοδόσιο. Το κρύο είναι πάρα πολύ. Αδερφέ, είναι πάρα πολύ ωραία. Σιγά σιγά ξυπνάει ο κόσμος. Σήμερα Σάββατο έχουμε τις δύο διαδρομές. Το ένα στην Πορτίτσα και η άλλη στον Μπάρο. Καφέ
γαλατεδάκι πρωινό. Δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο που μπορώ να σου περιγράψω αν δεν έχεις ξυπνήσει ποτέ μέσα στην ησυχία και την πρωινή υγρασία της φύσης. Ακόμα και αν το βράδυ έχεις τσαλακωθεί πάνω σε ένα άβολο στρώμα και ο υπνόσακος ήταν το μόνο πράγμα που σε κράτησε ζωντανό. Το πρωινό φως που περνάει μέσα από τη σκηνή, η μυρωδιά του ελληνικού καφέ και μια απίστευτα νόστιμη σπανακοτηρόπιτα που μόλις ήρθε από το φούρνο, πραγματικά σε πάνε αλλού. Επειδή είπες αυτό, θα φάω όλο αυτό, μόνος μου. Έλα, μια βοήθεια. Τι λες, σπαρταράει. Σπαρταράει. Τώρα βγήκε από το Αίγυπτο, έλα Τώρα πάρτε. μόλις. Σε έχουμε μετρήσει, να ξέρεις. Κανονίζουμε. Το μόνο που μπορούσε να διαταράξει αυτή την απόλυτη χαλάρωση πριν τη βόλτα ήταν οι φήμες που άρχισαν να κυκλοφορούν μέσα στην παρέα. Κάπου ανάμεσα στο δεύτερο καφέ και την τελευταία μπουκιά της πανακοτηρόπιτας εμφανίστηκαν οι αυτοδιορισμένοι μετεωρολόγοι της ομάδας, οι οποίοι ανακοίνωσαν με απόλυτη βεβαιότητα ότι και οι δύο διαδρομές θα φάνε σοβαρή βροχή. Το αν είχαν δίκιο όμως θα το ανακαλύπταμε πολύ σύντομα. Union βροχή, λήψη 3. Για τι έχει σήμερα το πρόγραμμα? Άμα δεν έχει και αυτό στο πρόγραμμα, δεν πάμε. Έτσι. Δεν πάμε. Βλέπω κατάλληλα προετοιμασμένοι όλοι. Έχουν μαζευτεί όλοι το μεταξύ, είναι η ώρα παρά 20 και όπως βλέπεις Γεμάτο. έχουν ξεκινήσει. Περιμένουν τη βροχή. Και μετά να ξεκινήσουμε. Και μετά ξεκινάμε. Οδηγίες προς αυτά, Άμα ναι. δεν βρέξει, δεν φεύγω. Δεν πάω βόλτα. Άμα δεν βρέξει. Άκουσε με, ξέρω πολύ. Έλα. Μην αγχώνεσαι, αυτά είναι τα ωραία, ρε. Αυτά είναι τα ωραία, άστα. Παψιά όλοι. Νομίζω πως ο μόνος που αγχώθηκε πραγματικά ήταν ο Βαγγέλης. Και αυτό γιατί ήθελε όλοι να είμαστε ευχαριστημένοι με τη βόλτα. Για εμάς τους υπόλοιπους όμως η αλήθεια είναι πως δεν είχε και τόση σημασία. Ακόμα και αν τελικά άνοιγαν οι ουρανοί, πάλι εκεί θα ήμασταν. Γιατί αυτό που έχει σημασία δεν ήταν η διαδρομή. Ήταν ότι θα την κάναμε όλοι μαζί. Και όταν λέω όλοι μαζί, δεν εννοώ μόνο εμάς τους κατασκηνωτές, αλλά και κάποιους από αυτούς που είχαν επιλέξει την άνεση ενός ξενοδοχείου στην Καλαμπάκα. Ο αριθμός δεν είχε ποτέ ιδιαίτερη σημασία. Αλλά τη στιγμή που αρχίσαμε να μαζευόμαστε όλοι μαζί, να βλέπεις τόσες μηχανές και τόσους ανθρώπους έτοιμους να μοιραστούν τον ίδιο δρόμο, δεν γίνεται να μην νιώσεις κάτι. Τι άλλο να περιμένεις από τον δρόμο, την υπαρχιακή οδό Μιλιάς, Κρανιάς, Γρεβενών. Ο γνωστός σε πολλούς δρόμος της Κατάρας. Πολλές ιστορίες, πολλές δυσκολίες, ειδικά το χειμώνα. Δηλαδή, αν μπορείς να φανταστείς ένα σκηνικό μέσα σε αυτά τα δέντρα να είναι σουρούπο προς βράδυ, να έχει φοβερή ομίχλη, δυνατή βροχή και αέρα και να είσαι εσύ με το αυτοκίνητο για να πας, για παράδειγμα, Καστοριά. Αυτό εμείς το φανταζόμαστε. Πριν κάποια χρόνια κάποιοι το ζούσαν. Και εμείς σήμερα το κάνουμε αναψυχή.
Μια μικρή στροφή πάντα κάνει τη διαφορά. Και αυτή που μόλις είχαμε πάρει μας έβγαλε στο βόρειο κομμάτι της λίμνης Αόου. Ένας δρόμος πιο άγριος, πιο ξεχασμένος, σχεδόν παραμελημένος, αλλά αυτό ακριβώς ήταν κάτι που τον έκανε να αξίζει. Εντάξει, εξαιρετική διαδρομή. Πραγματικά πανέμορφη. Δεν περιμένεις και κάτι λιγότερο από αυτούς που τη χαρτογράφησαν έτσι κι αλλιώς. Σλοβενία σε έφερα τώρα. Πραγματικά τη λίμνη σκέφτηκα, την Bled, πώς λέγεται? Ναι, η λίμνη Bled. Θα πίνουμε καφέ. Εγώ πριν στο πλατεία. Κάνε τα ραβέρι και έλα μέσα στην πλατεία. Και είναι ιδανική θέση. Γεια σας! Το πρόγραμμα της διαδρομής μας πήγαινε πιο βόρεια, μια διαδρομή που την έχω ξανακάνει αλλά δεν έχει καμία σημασία. Όσες φορές και να την κάνω, ο ενθουσιασμός είναι πάντα ο ίδιος, σαν να τη βλέπω πρώτη φορά. Στη μέση της διαδρομής υπήρχε και ο απαραίτητος καφές, προγραμματισμένος και απαραίτητος ταυτόχρονα. Όπως πιθανότητα το έχετε καταλάβει, σπανίως πηγαίνω σε τέτοιες συγκεντρώσεις. Δεν είναι ότι δεν μου αρέσουν, κάθε άλλο. Απλά είμαι λιγάκι επιλεκτικός και τη συγκεκριμένη την επέλεξα για πολλούς λόγους και για συγκεκριμένους λόγους. Και μέχρι τώρα πραγματικά έχω στο 100% ευχαριστηθεί τα πάντα. Τα παιδιά είναι εξαιρετικά, η οργάνωση και η προσπάθεια που έχει γίνει είναι πραγματικά εξαιρετική. Θεωρώ πως ήταν από τις καλύτερες επιλογές που μπορούσα να κάνω και είμαι σίγουρος πως όλοι αυτοί εκεί πίσω που πίνουν τώρα καφέ στο καταφύγιο της Βάλια Κάλτα το ίδιο σκέφτονται με μένα. Το περίεργο με τέτοιες στιγμές είναι πως αν τις περιγράψεις σε κάποιον, μάλλον δεν ακούγονται και τόσο σπουδαίες. Μερικοί άνθρωποι καθισμένοι σε ένα καταφύγιο στο βουνό πίνοντας καφέ, τίποτα περισσότερο. Κι όμως αυτές είναι οι στιγμές που μας μένουν περισσότερο. Ίσως γιατί για λίγο σταματάνε όλα τα υπόλοιπα, οι δουλειές, οι υποχρεώσεις, το άγχος και μένουν μόνο τα βασικά. Μια παρέα, μια όμορφη μέρα πάνω στη μηχανή και αυτή η αίσθηση πως δεν υπάρχει κανένα άλλο μέρος που θα προτιμούσες να βρίσκεσαι εκείνη τη στιγμή.
Τώρα, άλλο ένα εξίσου εντυπωσιακό κομμάτι μετά από εδώ, μετά από λίγα χιλιόμετρα, είναι ένα σημείο που εγώ τουλάχιστον το λέω το πάσο της Βοβούσας. Γιατί θυμίζει αρκετά από Πάρο, δεν έχει τόσες πολλές στροφές και φουρκέτες κλπ. Αλλά είναι τέτοιο το οροπέδιο, τέτοια η βλάστηση, τέτοιο το τοπίο που είναι πραγματικά πανέμορφο. Και κάπου στην επαρχιακή οδό Γρεβενών Βοβούσας θα πετύχετε αυτό εδώ. Ω, φίλε, λες και στον Πάρο είναι. Ναι. Μετά από τόσα χιλιόμετρα και εικόνες, φτάνεις στο σημείο που σταματάς να σκέφτεσαι τον προορισμό. Απολαμβάνεις και απλά οδηγείς. Ιδανική οδήγηση από όλους, καλή παρέα, καλός δρόμος και μια μέρα που τελικά έστειλε στον κουβά όλες τις πρωινές προβλέψεις. Έχουμε λοιπόν πάρει το δρόμο προς τα Γρεβενά, την επαρχιακή οδό προς τα Γρεβενά. Θα φτάσουμε σε ένα χωριό στο Σπήλαιο, μέσω του οποίου θα καταλήξουμε στο φαράγγι της Πορτίτσας, εκεί που βρίσκεται και η γέφυρα, η ομώνυμη γέφυρα. Άσχημα. Από τη Βοβούσα προς την Πορτίτσα ο δρόμος γίνεται μια συνεχόμενη εναλλαγή από δάσος, ανοίγματα, στροφές και ξανά μέσα στο πράσινο. Μέχρι το αγαπημένο μου σημείο στην περιοχή, εκεί που το δάσος ανοίγει απότομα και μπροστά σου μένουν μόνο οι βράχοι και ένας δρόμος που μοιάζει να κρέμεται πάνω τους. Εκεί το βλέπεις το δρόμο. Ξέρεις τι σκεφτόμουν κοιτώντας όλο αυτό? Ότι τίποτα εδώ δεν έγινε τυχαία. Για να βρεθούν τόσοι άνθρωποι από διαφορετικά μέρη της Ελλάδας στο ίδιο βουνό, το ίδιο Σαββατοκύριακο, χρειάζεται κάποιος να κάνει το πρώτο βήμα. Να σηκώσει το τηλέφωνο, να στείλει το μήνυμα, να πει πάμε να το κάνουμε. Και τελικά αυτό είναι ίσως το πιο δύσκολο ταξίδι από όλα. Όχι τα χιλιόμετρα ούτε ο σχεδιασμός της διαδρομής, αλλά το να καταφέρεις να φέρεις κοντά ανθρώπους που άλλοι είχαν χρόνια να βρεθούν και άλλοι δεν γνώριζαν ο ένας τον άλλον. Γεια σου, ρε Κόκο. Κι όμως, λίγες ώρες μετά, τους βλέπεις να γελάνε στο ίδιο τραπέζι, να γεμίζουν από τον προμηθευτή χολυστερίνη στα στομάχια τους ή να πίνουν τον πρωινό καφέ στη δροσιά της φύσης μαζί και να μιλάνε σαν να γνωρίζονται χρόνια. Εκεί κατάλαβα ότι το reunion δεν είναι απλώς μια συνάντηση μοτοσυκλετιστών. Ήταν μόνο η αφορμή. Ακούω προγνωστικά. Τι λέτε για βροχή, πάμε. Σε μισή ωρίτσα από εκεί. Μια μπόρα θα είναι. Σε ένα ταρτάκι. Σε ένα τεταρτάκι. Τι ώρα είναι? Είναι 5 και 7. Είναι 5 και 7. Σε ένα τεταρτάκι θα μας έρθει από εκεί. Όχι, σε μισή ωρίτσα, με μπέρδεψες. Αποφασίστε όμως. Όχι, Εγώ λέω 20 λεπτά. Εγώ 30. Θεωρείτε πως είμαστε καταλήλως προετοιμασμένοι? Φυσικά, δεν βλέπεις τι εδώ. Ωραία. It's raining man. Αυτά. Hallelujah, it's raining man. Αυτός είναι ο Έκτορας. Ο αστυνόμος φαγητού, ό,τι πέφτει κάτω δεν ξανασηκώνεται, καταναλώνεται πολύ απλά. Πάτσα. Ασορτή και με το μαλλί.
Ο Χαμάν. Σπανίως και βεβαίως, σπανίως θα με δείτε να πίνω αλκοόλ, διότι όχι στα ταξίδια, μέσα στα ταξίδια, αλλά επειδή δεν θα οδηγήσω άλλο, για να κάνω κέφι, θα πιω τσιλίνι, δωρεάν προσφορά. Το τσίπουρο αυτόν είναι με Έγκλιγανσον ή είναι άνευ? Το τσίπουρο, φίλε, ξέρεις τι είναι? Είναι στάφυλλος που σου έκανε σωστή επαγγελματική επιλογή. Σωστό, και δεν κατέληξε ούζον. Ούζον. Να το είσαι μόνιμα να γράφει, θέλει μια κάμερα. Big graphic. Μετά τη βόλτα οι ρυθμοί έπεσαν από μόνοι τους. Άλλοι είχαν αράξει στις καρέκλες με ένα καφέ στο χέρι, προσπαθώντας να προβλέψουν τον καιρό, λες και κάποιος θα τους έδινε βραβείο να έπεφταν μέσα. Άλλοι είχαν χαθεί για λίγο στις σκηνές τους. Η ζέστη και τα χιλιόμετρα ζητούσαν το δικό τους φόρο. Και οι υπόλοιποι κάναμε αυτό που τελικά κάνεις πάντα σε τέτοιες συναντήσεις. Καθόμασταν, κουβεντιάζαμε, χωρίς πρόγραμμα, χωρίς βιασύνη. Κοιτούσες γύρω σου και έβλεπες τα πάντα. Από μικρά παπιά μέχρι μοτοσικλέτες φορτωμένες με ιστορίες από κάθε γωνιά του κόσμου. Από ανθρώπους που μόλις είχαν ξεκινήσει να ταξιδεύουν δίπλα σε άλλους που είχαν διασχίσει υπήρους. Και το ωραίο ήταν ότι δεν έχει καμία σημασία, γιατί δεν υπάρχει σωστός τρόπος να ταξιδεύεις, ούτε σωστή μοτοσικλέτα. Υπάρχει μόνο η διάθεση να είσαι εκεί. Το βράδυ θα είχε παρουσιάσεις, ιστορίες, φαγητό και μπύρες. Κι όμως εκείνη τη στιγμή δεν ένιωθα ότι βρισκόμουν σε κάποια διοργάνωση. Ένιωθα σαν να είχα φύγει για ένα χαλαρό τριήμερο με την παρέα μου. Και αυτό νομίζω είναι η μεγαλύτερη επιτυχία του Reunion. Να σε κάνει να ξεχάσεις ότι κάποιος το οργάνωσε. Τότε καταλαβαίνεις ότι η μεγαλύτερη επιτυχία μιας διοργάνωσης είναι να μοιάζει σαν να έγινε χωρίς καμία προσπάθεια. Μέχρι να σηκώσεις το βλέμμα σου και να δεις δύο ανθρώπους να χαμογελούν, κοιτάζοντας όλο αυτό που είχαν δημιουργήσει. Καλώς ήρθατε. Καλώς μας βρήκατε. Καλώς σας βρήκαμε στο Reunion. Μια συνάντηση η οποία πραγματοποιείται μετά από 12 χρόνια. Μια συνάντηση φίλων, μια συνάντηση αδερφών, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Μια συνάντηση στην οποία είχαμε την ευκαιρία και έχουμε την ευκαιρία να βρεθούμε με ανθρώπους που έχουμε να βρεθούμε χρόνια, έχουμε να συνταξιδέψουμε χρόνια για διάφορους λόγους, και μια συνάντηση η οποία είναι ευκαιρία να γνωρίσουμε καινούριους φίλους, όπως γίνεται πάντα. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ που ήρθατε από όλη την Ελλάδα. Περάσαμε υπέροχα αυτό το διήμερο, χθες και σήμερα. Ο καιρός μας έκανε το χατήρι, κάναμε τις βόλτες μας και απόψε είναι μια υπέροχη βραδιά. Λοιπόν, θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Δήμο Μετεώρων για την παραχώρηση του χώρου του Αγίου Θεοδοσίου. Είναι μεγάλη μας τιμή που μας δεχτήκατε, Αντιδήμαρχε, στο χώρο σας, που με περίσσια αγάπη αγκαλιάζετε εκδηλώσεις όπως αυτήν, και πραγματικά επειδή γνωρίζουμε την αγάπη που έχετε για το μηχανοκίνητο αθλητισμό και για τη μοτοσυκλέτα, με παρόμοιες εκδηλώσεις που έχουν οργανωθεί εδώ και στον Άγιο Θεοδόσιο αλλά και στην Καλαμπάκα, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ιδιαίτερα, παιδιά, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο Καλαμπάκας, τον Δήμαρχο Μετεώρων, κύριο Λευτέρη Αβραμόπουλο. Αντιδήμαρχο Δήμου Μετεώρων, Κωνσταντίνο Παπάντο, ο οποίος είναι Αντιδήμαρχος Αθλητισμού και Παιδείας. Τον Αντιδήμαρχο λοιπόν Χασίων, κύριο Θανάση Καραπέτσα, ένα χειροκρότημα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τον Αντιδήμαρχο Φώτη Καραθανάση, ο οποίος είναι Αντιδήμαρχος Τουρισμού, ένα ακόμη χειροκρότημα, παιδιά, ευχαριστώ. Τον κύριο Σπύρο Θεμέλη, ο οποίος είναι χωριανός μου, από το Γάβρο Καλαμπάκας, και είναι Αντιδήμαρχος Πολιτικής Προστασίας και Καθαριότητας. Παιδιά, ειλικρινά σας μιλάω, όλοι αυτοί οι άνθρωποι βοηθήσανε στο να γίνει αυτή η εκδήλωση, παραχωρώντας τον χώρο και βοηθώντας και σε άλλα πράγματα. Λοιπόν, με ανάλογα τα λεφτά που μου δώσατε, κάποιοι, θα σας πω με τη σειρά που μου δώσατε λεφτά. Ξεκινάω πάλι. Moto Express Balkan, Moto Road Pirate, Moto Traveler Ιπαθίας, Vespa Club Τρικάλων, Παρέα Μεγανησίου, Ετωλικό Riders, Πατρίδα, Αφρικομάνια, Γιάφκα Riders, Μολέτ, Μοτοπαρέα, TDM Ελλάς, Μολέκ, νομίζω και το μοτοκαφενείο είναι εδώ, Dust Radio, ο υποφαινόμενος και η Λίτσα Νέμες εκεί στο βάθος, εξ Χαλκίδος ορμόμενος Δημήτρης Ματσούκας, γνωστός σαν Κούκος Ράιντερ. Όσοι δεν έχετε δει τα βίντεο του, χάνετε. Ένα σας λέω, άμα το δείτε θα μπλέξετε, θα θέλετε να πάτε ακόμα και σε μέρη που έχετε πάει.
Ο κύριος με ξέχασα. Έχετε δοκιμάσει από κύριο Κουτελιδά? Έχετε δοκιμάσει ακόμα τίποτα? Παιδιά, εσείς που ακούτε τα ονόματά σας, ελάτε λίγο πάνω. Ελάτε λίγο. Δημήτρης Κούκος, φωτογράφος μας, χειροκρότημα. Τζίμις Βάριος. Τα παιδιά που ανέφερα τώρα ήτανε η Πλοηγή, η Σκούπα, ο φωτογράφος που συμμετείχαν στην εκδρομή στο φαράκι της Πορτίτσας σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Ένα ζεστό χειροκρότημα. Ήταν οι άνθρωποι που σας πήγαν και σας φέραν με ασφάλεια πίσω, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα παιδιά με τα κίτρινα γυλαίκα. Άιντε τώρα. Άιντε. Αρκετά. Λοιπόν, όσοι πήγατε μπάρο, είχατε τον Γιώργο τον Χαχάμη, ο οποίος κουράστηκε και πήγε για να ξεκουραστεί ο άνθρωπος, γιατί αύριο έχουμε πάλι διαδρομή. Ο Νικηφόρος είναι Πλοηγός και Σκούπα. Ο Ηλίας ο Αντωνόπουλος, ο φωτογράφος του μπάρου. Ο Κώστας ο Καρδίκας με το τσιπάκι και το μωρό που είχε πίσω στο τρέιλερ. Όσοι δεν το είδατε σήμερα να το δείτε αύριο. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ, τελευταίος αλλά όχι έσχατος, Χρήστος Μοτοκαφενείο. Χρήστο. Ωραία. Λοιπόν, πριν παρουσιάσω τον άνθρωπο, τον οποίο νομίζω και είμαι σίγουρος ότι όλοι γνωρίζετε, και μιλάω φυσικά για τον Γιώργο του Χολέβα, ο οποίος, ένα χειροκρότημα παιδιά, Γιώργο, τον οποίο και ευχαριστώ πάρα πολύ που παραβρέθηκε σήμερα εδώ μαζί μας. Μου βοηθήσει πάρα πολύ και να φέρουμε στην σύντροφο μου του Γιώργου. Μπράβο! Χωρίς αυτήν, παιδιά, ειλικρινά σας μιλάω, χωρίς αυτήν δεν θα ήμασταν εδώ απόψε. Απήχα πολύ καιρό, με έσπρωξε, έγινε αυτό που έγινε απόψε και να είμαστε καλά, θα ξανασυζητηθούμε. Δεν είμαι καλή στην ομιλία και είμαι πολύ συγκινημένη, παιδιά. Δεν ήμουνα στις προηγούμενες βόλτες σας, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που θα είμαι αυτή τη φορά σε μια καινούργια βόλτα, reunion, η οποία τιμήσατε όλοι και ήρθατε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την ψυχή μας, γιατί με τις ιστορίες που άκουγα από τον Βαγγέλη, που όπου πηγαίναμε συναντούσαμε ανθρώπους που λέγανε παιδιά, τη βροχή στη Μακεδονία, Βαλιακάλτα, από εδώ, από εκεί, όλες τις ιστορίες θα τις ξέρω εγώ καλύτερα και δεν ήμουν ποτέ εκεί. Οπότε σας ευχαριστώ όλους, γιατί μου δίνετε εμένα την ευκαιρία να κάνω μια καινούργια, να έχω κι εγώ μια ιστορία να τη λέω, γιατί την έζησα μαζί σας. Η Ξανθούλα που μοίραζε τα γλυκά, τις πίτες και τα γλυκά και οτιδήποτε άλλη λεπτομέρεια μικρή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ ολόψυχα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ την οργάνωση, το The Reunion μετά από 12 χρόνια και τον Βαγγέλη τον Γαραγκούνη και τη Γιώτα βέβαια που με κάλεσε σε αυτή την φοβερή συνάντηση, και να μην με κάλεσε πάλι εγώ δεν θα ήμουνα, γιατί εντάξει έχω συμμετέχει και σε άλλες, στα Γρεβενά, στο Six Lakes, στο Βαλιακάλτα. Ο Βαγγέλης ο Γαραγκούνης ξέρει να το κάνει καλά αυτό. Έχει υποστηριχθεί από όλη την Ελλάδα. Θέλετε χάρτη κανονικό, να βλέπετε τις πόλεις, να το οργανώνετε. Το ταξίδι τελειώνει όταν ξεκινάτε από το σπίτι σας. Θέλει οργάνωση, και τότε με τα μέσα που έχουμε τώρα, με τα social, με το YouTube και με όλα αυτά τα πράγματα, είναι πάρα πολύ εύκολο κάποιος να οργανώσει ένα ταξίδι. Βρείτε λοιπόν το τέρι σας, ένα τέρι, μία μοτοσικλέτα, 2 μοτοσικλέτες, και ξεκινήστε. Δώσε! Άφησε ρε μαλάκα. Τώρα τι κάνεις εκεί ρε?
αγρότη μου. Η απόλυτη ησυχία, ο ήχος της φύσης. Φύγανε τα παιδιά, συνεχίζουν για Καστροσικιά. Εμείς δυστυχώς δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε στην τελευταία ημέρα. Παρ' όλα αυτά νιώθουμε γεμάτοι. Και αν ο χώρος εδώ άδειασε, που φύγανε τώρα τα παιδιά, έχουν μείνει κάποιοι τελευταίοι οι οποίοι θα φύγουν και αυτοί σε λίγο μαζί με εμάς. Όλο αυτό αφήνει την αίσθηση ότι αυτό που έγινε εδώ τελείωσε. Η δική μου όμως αίσθηση είναι ότι μάλλον τώρα κάτι άλλο ξεκίνησε. Στο Ιππανιδίν. Η σύντροφος σε αυτό το ταξίδι, το ταξίδι της ζωής. Ο διοργανωτής, κύριε, ο διοργανωτής βάζει το λάβαρο. Βάλτο, έλα. Να το κεντράρουμε όμως, να μην είναι στραβό, Ναι. Δεν το έχει αλλάξει εδώ και πόσα χρόνια. Αυτό είναι. Αυτό είναι, κύριε. Reunion, κύριε. Καλημέρα σας, κύριε. Καλημέρα σας. Τι ώρα είναι, 6 και κάτι. Τι ώρα είναι, δεν βλέπω. Γιατί εγώ. Δεν βλέπω. 7 και κάτι. 7 και κάτι. Από τις 5 η ώρα ήταν στο πόδι και περίμενε για καφέ. Και περίμενε για καφέ, κύριε. Καφέ Reunion. Και πάρτε και μια ιδέα να καταλάβετε πού βρισκόμαστε, κύριε. Κάτι αυτό. Για να δείτε ότι ο άνθρωπος, ρε φίλε, τα έχει σκεφτεί όλα. Εδώ κοίτα. Πρωινή εκπομπή κάνουμε. Τακάκι, φίλε, τακάκι για τα μηχανάκια εδώ. Για να μην βυθίζετε μέσα. Για το στάν. Και την παραμικρή λεπτομέρεια έχει σκεφτεί. Και όχι μόνο αυτό, κοίτα τι άλλο. Φίλε, τι σχέση. Μέχρι και τα σάκι, ρε φίλε. Με τζέλ μέσα. Για να μην λερώνουμε. Δηλαδή τα έχει σκεφτεί όλα. Τα πάντα.